Λοιπόν, τώρα ετοιμαζόμαστε να κάνουμε τη βούγα του αιώνα. Τι λες? Το πείραμα. Το πείραμα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πάρε Τάσο. Για πάμε. Λοιπόν, Άντε. Πάρε το ακουαφόρτε. Λοιπόν, βάλαμε μπαλάκια με αλουμινό χαρτό σε ένα μπουκαλάκι όσο βλέπετε εδώ πέρα. Μέχρι εδώ τουλάχιστον θα ρίξω aquaforte. Γνωστός υδροχλωρικό οξύ, παρακαλώ. Λοιπόν, για πάμε, κάνε το πείραμα, για ξεκινά. Μου μην το δοκιμάσετε στο σπίτι. Δεν φταίμε εμείς για τις συνέπειες. Ωχ, το ρίχνει. Μην το κάνετε στο σπίτι. Μαλάκα, μην ρίξεις πολύ. Δεν γεμίσει ακόμα. Μαλάκα. Εγώ δεν σε τρέχω μετά στο νοσοκομείο. Και θα λιώσει η μάπα σου. Μετά να πάρεις την κάμερα να πάω να κρυφτώ. Θα πέσει γέλιο. Θα κάνει μπαμ. Μαλάκα, θα κάνει μπαμ. Το κλείνουμε, το ανακατεύουμε λίγο για να χάσει πιο γρήγορα. Και φεύγουμε. Πάρε το βίντεο. Πάρε το βίντεο. Πάρε την κάμερα να τραβάς. Γιατί? Δεν μπορώ εγώ. Θα πάω κρυφτώ. Δεν βλέπω να φουσκώνει, μαλάκα. Λοιπόν, Μαλάκα δεν κάνει τίποτα. Αργεί, Δεν κάνει άλλο στο γράμμα. Το κούνεις καθόλου. ναι ρε. Τώρα αναμένουμε να σκάσει, παιδιά. Αν έχουμε πετύχει στο πείραμα. Μαλάκα, πάω κρυφτώ. Μην κρυφτείς, Σκόνη μου φαίνεται. Δεν ξέρω. Θα πρέπει να φρίσει. Πρέπει να φρίσει. Να φρίσει. Δεν ξέρω. Μαλάκα, δεν κούνησες καλά. Μαλάκα, μας σκάσει αυτό το πράγμα. Θα φύγουν όλοι τα κομφόρτα στα μαλάκα. Ω, μαλάκα, θα πέσει από κάτω. Ωραία, δεν μπορώ καλά. Μα έχει γίνει και μάπα, μαλάκα, θα φυλακεί. Βλέπω. Μαλάκα, δεν κάνει τίποτα. Πήγαινε κούνατε κι άλλο. Μήπως θέλει αυτό το μείγμα. Δεν έχεις εγώ που την αγία. Πού πάει? Πολύ κοντά να το πες. Αλλά δεν βλέπω να φουσκώνει. Ρε ακουαφόρτε πάει σίγουρα. Δεν ξέρω. Το ακουαφόρτε είναι το προχωρικό οξύ. Ναι. Σαν να έχει φουσκώσει και η γυαλιά του βασικά. Θέλει πολύ ώρα ρε μαλάκα για να γίνει. Μαλάκα πάμε κάτω να το στηρίξουμε ρε μαλάκα, θα φύγει. Ναι, δεν πρέπει να το κάνουμε εδώ. Δεν πρέπει να το κάνουμε, θα φύγουμε τα σουμιά. Θα πάμε φυλακή, μαλάκα. Μαλάκα όλες λέει 5 λεπτά. 5 λεπτά, ναι, αργεί, θα κάνει αντίδραση. Μέσα μου φαίνεται έχει φουσκώσει και η γυαλιά. Δεν μπορεί να σου φαίνεται έτσι. Όσο αποτύχει στο πάρει τον κόλλο. Τράβασε, Έχει ακόμα, 10 λεπτά. Θα κάνει κανένα πρώτο μπόφα τώρα να κάνει τον παρακαμπάλι, θα τρομάξω να φύγει το κινητό. Ρε διορχωρικό οξύ λέει. Ναι. Θα τα πάω μέσα αυτά με λεφτά. Ωχ, αφρίσει! Αφρίσει! Πάρτε το κινητό, μου φύγει. Πάρτε το κινητό και τράβα. Αφρίσει, μαλάκα! Σοβαρά. Ναι! Μαλάκα θα κάνει πάνω τρελό, Μαλάκα! Μαλάκα, τα υγράφω πάμε, μην πέσει κανένα, μαλάκα από κάτω. Τα υγρά θα πάνε, θα πάνε το μπουκάλι. Τι μπουκάλι? Πήγαινε και από την άλλη το μπουκάλι. Ναι! Ωχ, παιδιά αρχίζει. Αρχίζει να κάνει αντίδραση. Μαλάκα γίνει μαλακία, δεν βλέπω, θα κάτσε να δεις. Προλαβαίνουμε να κυρώσουμε. Προλαβαίνουμε. Όχι, δεν τα κυρώνουμε, να σκάσει. Θα πάνε να γράψεις κουρτίνες της μάνας. Ανοιχτά είναι κλειστά, Αφού ήταν ανοιχτά πριν. Όχι, τα κλείσα. Μαλάκα πήγε πιάστο. Εγώ δεν πάω. Τι δεν πας να σκάσει, μαλάκα. Μαλάκα εσύ πήγε να φρίζει. Μαλάκα, ας τα σκάσει έτσι. Πήγε. Μας έπεσε το μπουκάλι. Μαλάκα θα φύγει, δεν το βλέπουμε. Πες το μπουκάλι, παιδιά. Έχω ένα πρόβλημα. Πάει στο δίπλα μπαλκόνι.
Ένα κάτι στο βίντεο, έλα εδώ. Ένα κάτι στο βίντεο. Μαλάκα, πώς θα στρίξετε μες στην τρύπα. Δηλαδή τα βλέπουμε μετά. Μαλάκα, έχει πάρει καπνούς. Δεν το πιάνω εγώ αυτό το πράγμα. Μαλάκα, πώς θα το βλέπω, θα σκάσει. Μαλάκα, στέλνω ένα θύμα. Μαλάκα, δεν χαλάσει την κάμερα, πήγε πιάστο. Ω, φουσκώνει! Φουσκώνει! Για να μην το δοκιμάσω το σπίτι, γεια σας!